Καλημέρα, good morning. Και τώρα, το έκτο μας μάθημα, μαθαίνουμε τα χρώματα. Χρώματα, colors. Πρώτο χρωματάκι είναι το άσπρο. Βλέπετε εδώ το κυκλάκι, άσπρο. Πώς το λέμε στα αγγλικά? White, με κεφαλαία. White, άσπρο. Επαναλάβετε μετά από μένα. White, white, άσπρο. Πολύ ωραία. Πάμε για το κόκκινο. Red, κεφαλαία. Red, μικρά. Πώς ακούγεται? Κόκκινο. Εσείς τώρα. Red, εσείς. Red, εσείς. Κόκκινο. Πάμε για το μπλε. Blue, εσείς. Blue, εσείς. Μπλε. Πολύ ωραία δουλειά. Πάμε για το μαύρο. Black, black, μαύρο. Πάμε για το πράσινο. Green, εσείς. Green, εσείς. Πράσινο. Να επαναλαμβάνετε πάντα μετά από μένα δυνατά και πολλές φορές. Yellow, yellow, κίτρινο. Πάμε για το πορτοκαλί. Orange, orange, πορτοκαλί. Πάμε για το ροζ. Pink, pink, ροζ. Εσείς. Μάλλον μετά από μένα εσείς. Purple, εσείς. Purple, εσείς. Mauve. Πολύ καλή δουλειά. Grey, εσείς. Grey, εσείς. Γκρι. Πολύ καλά. Brown, brown, καφέ. Εσείς μην ξεχνάτε να επαναλαμβάνετε πάντα μετά από μένα. Brown, brown, καφέ. Αυτό ήταν το μάθημα για τα χρώματα. Μην ξεχνάτε ότι εσείς πρέπει να το κάνετε ξανά και ξανά και να τα πείτε πολλές φορές, να αποθηκευτούν στο μυαλουδάκι σας και πώς λέγονται και ποια χρώματα είναι. Μην ξεχνάτε να τα γράφετε στο τετράδιό σας αντιγραφή πολλές φορές. Δεν χρειάζεται να τα μάθετε ακόμη ορθογραφία, απλά να τα θυμάστε πώς λέγονται. Καλή επιτυχία και καλή συνέχεια. Αν χρειαστεί να ξαναδείτε το βίντεο, ξαναδείτε το. Θα σας βοηθήσει όσες φορές χρειαστεί για να τα πείτε μόνοι σας. Και μπερδέψτε τα και λίγο στο μυαλό σας. Πείτε τα και ανάποδα, ξεκινήστε από κάτω προς τα πάνω. Καλή επιτυχία.